περί απόπειρας φήμωσης του τύπου. Από ποιον? Από τον άνθρωπο εκφραστή μιας παράταξης που έχει συνδέσει το όνομά του με το μαύρο στην κρατική ραδιοτηλεόραση. Μια απόφαση που στιγματίζει και θα στιγματίζει στο ΔΙΝΕΚΕΣ, τόσο τον ίδιο όσο και τα κόμματα της τότε συγκυβέρνησης, τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Ας είναι, δεν σας διέκοψα, ας είναι λοιπόν ο καθής και τα έργα του, ο καθής και τα έργα του στην ιστορία της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ έχει καταγραφεί το μαύρο στην ΕΡΤ. Από εκεί και πέρα, και επειδή σε αυτή την επιτροπή έχουμε μία έφεση στις παροιμίες, θα ήθελα να χρησιμοποιήσω κι εγώ μία, εκεί που μας χρωστάγανε, μας πήραν και το βόδι, και αναρωτιέμαι, και είναι ρητορικό το ερώτημα, πώς να νιώθουν άραγε οι συμπολίτες μας όταν ακούνε βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, βουλευτές της αντιπολίτευσης, να αναρωτιούνται τι βγήκε από όλη αυτή τη διαδικασία, να απαντούν μόνοι τους ότι δεν βγήκε το παραμικρό και να λένε ότι κατέρευσε η φιλολογία περί τριγώνου της διαπλοκής. Ας θυμηθούμε όμως λίγο συνοπτικά τι έκανε αυτή η Επιτροπή. Η λειτουργία της υποχρέωσε τις ελληνικές τράπεζες να θυμηθούν όλα τα δάνεια των καναλιών και των εφημερίδων που κρατούσαν θαμμένα στα συρτάρια τους παρότι δεν εξυπηρετούνταν. Η λειτουργία αυτής εδώ της Επιτροπής υποχρέωσε τις ελληνικές τράπεζες να απευθυνθούν, η αλήθεια είναι με πολύ μεγάλη καθυστέρηση, στη δικαιοσύνη και να υπερασπιστούν επιτέλους τα συμφέροντα των καταθετών τους, ενώ μέχρι τότε οι δανειοδοτήσεις στον κλάδο των μέσων μαζικής ενημέρωσης γίνονταν με εγγύησεις αέρα και ποτέ, μα ποτέ δεν είχε απαιτηθεί η εξόφλησή τους. Η λειτουργία αυτής εδώ της Επιτροπής υποχρέωσε σε αναστολή εργασιών το τριγωνικό σύστημα πολιτικών προσώπων, τραπεζιτών και μηντιαρχών, το οποίο επί χρόνια, και είναι αλήθεια αυτό, συνεργαζόταν αρμονικά, αποσκοπώντας τον ασφικτικό έλεγχο της ενημέρωσης των πολιτών. Η λειτουργία αυτής εδώ της Επιτροπής κατέδειξε μια σειρά από προβληματικές τραπεζικές πρακτικές, μια σειρά από αδικαιολόγητες χρηματοδοτήσεις κατά παράβαση κάθε χρηματοπιστωτικής λογικής, πάμπολες παρανομίες τις οποίες εμπλέκονται πολλοί ως φυσικοί υπεύθυνοι αλλά και πολλοί ως ηθικοί αυτούργοι, παρανομίες οι οποίες βεβαίως είναι ευθύνη της δικαιοσύνης και των εισαγγελέων να τις διερευνήσουν αφού σε αυτούς πρόκειται να καταλήξει το πόρισμα. Η λειτουργία της Επιτροπής μας και μάλιστα η αναμετάδοσή της σε ζωντανή σύνδεση από το κανάλι της Βουλής προκάλεσε, και αυτό το ξέρουμε όλες και όλοι, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην ελληνική κοινή γνώμη. Είχε πολύ υψηλή τηλεθέαση, απόδειξη του πώς αποκαλυπτική υπήρξε. Ενώ ταυτοχρόνως για μένα ένα από τα μεγαλύτερα κέρδη αυτής της αναμετάδοσης ήταν η απομυθοποίηση παραγόντων της επιχειρηματικής και τραπεζικής ζωής, οι οποίοι όλο το προηγούμενο διάστημα καφιόντουσαν ότι είχαν τη δύναμη να ανεβοκατεβάζουν κυβερνήσεις και να επηρεάζουν καθοριστικά τα πολιτικά πράγματα της χώρας. Βεβαίως, ανεδείχθη η ανάγκη να υπάρξει επιτέλους ένα νέο πλαίσιο λειτουργίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης, έτσι ώστε οι θέσεις εργασίας στον τομέα της ενημέρωσης να προστατεύονται περισσότερο. Πρέπει να υπάρξει ένα σαφές, λειτουργικό αλλά και διάφανο και ισότιμο πλαίσιο δανειοδοτήσεων για όσους ενδιαφέρονται να επενδύσουν στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, σε αντιδιαστολή με αυτό που είχαμε ζήσει όλα τα προηγούμενα χρόνια, με κάποιους που ήθελαν να γίνουν κάτοχοι μηντιακών ομίλων με ξένα χρήματα, παίζοντας αλότρια παιχνίδια πάνω στις πλάτες εργαζομένων, δημοσιογράφων, τεχνικών, διοικητικών, σε κανάλια και εφημερίδες. Η λειτουργία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, της Επιτροπής μας ήταν αποκαλυπτική αναφορικά με τη στάση που το κάθε κόμμα κράτησε κατά την ακροαματική αυτή διαδικασία. Είχαμε, την αλήθεια, στην Επιτροπή μέλη που πραγματικά προσπάθησαν σκληρά να αποκαλύψουν την αλήθεια. Είχαμε όμως και μέλη της εξεταστικής που προτίμησαν, επέλεξαν το ρόλο του αυτόκλητου υπερασπιστή των μαρτύρων, που φανερά αγωνιούσαν να συγκαλύψουν τις ευθύνες του μέχρι χθες κυρίαρχου συστήματος. Τέλος, υπήρξε αποκαλυπτική η λειτουργία αυτής εδώ της Επιτροπής και αναφορικά με τους οικονομικούς όρους των εκλογών στην Ελλάδα από το 2000 και μετά. Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ έστειναν κομματικές φιέστες, μοίραζαν εισιτήρια πλοίων και αεροπλάνων, τύπωναν αφίσες, νίκιαζαν τηλεοπτικό χρόνο. Όλα αυτά με δανεικά και αγύριστα από τις τράπεζες, προς τις οποίες, να υπενθυμίσουμε, χρωστούν πια περί τα 200 εκατομμύρια το κάθε κόμμα, χωρίς να φαίνεται το πώς και πότε θα το αποπληρώσουν. Οι βουλευτές της αντιπολίτευσης, το ακούσαμε και σήμερα αυτό, προσπάθησαν να ισχυριστούν ότι άνθρακες ο θησαυρός και ότι τίποτα το επιλείψιμο δεν υπάρχει. Αναρωτιέμαι, άλλο ένα ρητορικό ερώτημα, καταλαβαίνουν τι συμβαίνει, είναι τόσο βαθιές οι εξαρτήσεις από τις οποίες δεν μπορούν να απεμπλακούν? Έχουμε σοβαρές παραβιάσεις του τραπεζικού δικαίου και για αυτές υπάρχουν υπεύθυνοι.
πρωτοπαλίκαρα, και θα μου επιτρέψετε την έκφραση, της παραπληροφόρησης του τόπου, θα κληθούν ελπίζω σύντομα να λογοδοτήσουν. Υποθέσεις όπως η πολλαπλή εκχώρηση σε διάφορες τράπεζες της ίδιας κρατικής επιχορήγησης δεν σημαίνει τίποτα για κανέναν. Το γεγονός ότι η Νέα Δημοκρατία και Πασόκ δεν έχουν καταβάλει ούτε ευρώ από το φθινόπωρο του 2011 και τα δάνειά τους έχουν καταγγελθεί από τις δανείστριες τράπεζες, τα θεωρούν απλά γνωστές ιστορίες. Θέματα όπως ο Κήρυκας Χανίων, ακούστηκαν λεπτομέρειες νωρίτερα, δεν επισύρουν άραγε σοβαρές κυρώσεις στους εμπλεκόμενους. Το γεγονός ότι οι εποπτικές τραπεζικές αρχές δεν επέβαλαν όσο όφυλαν έγκαιρα κυρώσεις και διορθωτικά μέτρα στο τραπεζικό σύστημα, ακόμη και σε αυτό το περιορισμένο πλαίσιο που ήταν αυτό δυνατό, δεν τους προβληματίζει. Να υπενθυμίσουμε, έχει ακουστεί πολλές φορές σε αυτήν εδώ την Επιτροπή, ότι η συνολική χρηματοδότηση τραπεζών σε μέσα μαζικής ενημέρωσης υπολογίζεται σε 1,27 δισεκατομμύρια ευρώ, με ένα σημαντικό ποσοστό αυτών των δανείων να χαρακτηρίζονται ως ληξιπρόθεσμα και να είναι ακάλυπτα. Αυτό το γεγονός που η δική μας Επιτροπή κατέγραψε με λεπτομέρειες για την αντιπολίτευση είναι μια κατάσταση χωρίς σημασία. Ήταν δηλαδή μοιραίο το ότι κάποιοι δανείζονταν συστηματικά κατά παράβαση των πιστοδοτικών κανόνων? Ήταν ένα ανθρώπινο λάθος που κατά σύμπτωση λειτουργούσε υπέρ συγκεκριμένων επιχειρηματιών? Ήταν απλώς μια πραγματικότητα που δεν ενοχλεί κανέναν? Νομίζω ότι όλοι όσοι κυκλοφορούμε έξω αντιλαμβανόμαστε ότι τον ελληνικό λαό τον ενοχλεί οι καταθέσεις του να γίνονται δανεικά και αγύριστα σε ημέτερους μηντιάρχες. Δεν θα ισχυριστώ σε καμία περίπτωση βεβαίως πως το τέλος της Εξεταστικής Επιτροπής ρίχνει και τους τίτλους τέλους στις προσπάθειες διαφόρων παραγόντων να ελέγξουν την ενημέρωση στη χώρα μας. Η δικαιοσύνη έχει έναν πολύ σοβαρό ρόλο να επιτελέσει τους επόμενους μήνες και η κυβέρνηση οφείλει και με νέες νομοθετικές πρωτοβουλίες να θωρακίσει ακόμα περισσότερο τη διαφάνεια στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θέλω να τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, αυτή την τοποθέτησή μου στην Επιτροπή μας, μια και δεν θα είμαι κι εγώ τη Δευτέρα εδώ, με την ακόλουθη σκέψη. Ξανακοιτάζοντας χθες αργά το βράδυ το πόρισμα, ξεφυλίζοντας τις σελίδες του και κρατώντας κάποιες τελευταίες σημειώσεις από ορισμένα πολύ εξόφθαλμα παραδείγματα παρανομιών που εντοπίστηκαν, συνειδητοποίησα ότι δεν ένιωθα καμία απολύτως έκπληξη. Όσα καταγράφει το πόρισμα με συγκεκριμένα στοιχεία ήταν όλο αυτόν τον καιρό μια γνωστή κατάσταση, μια περιραίουσα αίσθηση, πάντα παρούσα, πάντα δυσόδης και πάντα αποπνικτική. Δεν την αντιλαμβανόμουν όμως μόνο εγώ, καθώς έχω και τη δημοσιογραφική ιδιότητα. Όποιον πολίτη αυτής της χώρας και αν ρωτήσεις, και αυτό βεβαίως είναι από τα γκάλωπ που ποτέ δεν πρόκειται να γίνουν, θα σου απαντήσει πως δεν περίμενε από την Εξεταστική να του φανερώσει αυτό που έβλεπε μπροστά του συστηματικά. Και ποιο ήταν αυτό? Η διαπλοκή. Το ήξερε ότι υπάρχει αυτό το αλυσβερίσι τραπεζιτών, εκδοτών, καναλαρχών και πολιτικών. Αυτό που ζητούσε από εμάς ήταν χειροπιαστές αποδείξεις. Αυτές λοιπόν τις αποδείξεις τις φέρτουμε. Έχουμε συντάξει ένα μεγάλο κατάλογο με τις παρανομίες. Το λόγο έχει βεβαίως η δικαιοσύνη. Θέλω όμως να επισημάνω κάτι ακόμα. Αυτές οι παρανομίες έγιναν κατορθωτές χάρη σε μια γενικότερη απάθεια. Ας μην το πω μια γενικότερη αποδοχή, όμως θα το πω μια γενικότερη απάθεια. Αυτό λοιπόν θέλω κλείνοντας να στυλιτεύσω στο πλέον επικίνδυνο, καθώς όπως είπαμε το λόγο από εδώ και πέρα έχει δικαιοσύνη. Για να μην έχουμε μια επανάληψη της ίδιας κατάστασης πέραν των οποιονδήποτε νομοθετικών κινήσεων, απαιτείται πρωτίστως μια εγρήγορση από εμάς τους ίδιους. Μια εγρήγορση τη στιγμή που σταματάμε να αγοράσουμε εφημερίδα στο περίπτερο, τη στιγμή που πατάμε το κουμπί στο τηλεκοντρόλ, το πλήκτρο στον υπολογιστή, την οθόνη αφή στο τάμπλετ. Χρειάζεται με άλλα λόγια μια εγρήγορση επιλογής. Εμείς διαλέγουμε τελικά από πού θα ενημερωθούμε. Ας είμαστε λοιπόν περισσότερο αυστηροί από όσο ήμασταν μέχρι χθες. Και αν εμείς μάθουμε να είμαστε ένα απαιτητικό κοινό, τότε και η ενημέρωση στη χώρα μας θα γίνει πολύ λιγότερο ετεροκαθοριζόμενη. Η δική μας απέτηση για αντικειμενική ενημέρωση είναι η μόνη ασπίδα της δημοκρατίας μας, πολύ περισσότερο αποτελεσματική από τις ποινές που ενδεχομένως να επιδικάσει η δικαιοσύνη. Και η δημοκρατία μας, κύριε Πρόεδρε, και τελειώνω με αυτό, χρειάζεται πάρα πολύ τις ασπίδες που κρατούν οι πολίτες της. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς και για το χρόνο, κυρία Κοζομπόλη.